αντίστοιχο σύμβολο μετάνοιας και κάθαρσης με γυναικεία μορφή για να είναι προσιτό στην κατάσταση νου του ανθρώπου που λειτουργώντας διτά και με τρόπο διαχωριστικό επιθυμεί να ταυτίζεται με όμοιες εξωτερικά μορφές είναι η Μαρία Μαγδαληνή. Η Μαρία Μαγδαληνή αφέθηκε ακάλυπτη στη ζωή της κατά την περίοδο της ανανθρώπισης του Λόγου Ιησού Χριστού, ώστε να φανερώσει αγγέλιες οι οποίες άμεσα μετουσιώθηκαν μόλις αντίκρισε το Λόγο και εκδηλώθηκαν ως αυταπάρνηση, αφοσίωση και ανυπέρβλητη αγάπη. Η δύναμη της μετάνοιας και της ολοκληρωτικής κάθαρσης είναι τόσο έκμηλη, ο ίδιος ο Κύριος της αφαιρεί τα 7 σώματα, καλύματα του πνεύματος, αφήνοντάς της μόνο μια εκλεπτισμένη ύλη για να καλύπτει μορφικά και να μεταφέρει τη Θεία Φλόγα της ύπαρξης της. Ο Ιωάννης εκπροσωπεί ακόμα τη διάνοια, δηλαδή τον νοητικό μηχανισμό του ανθρώπου, που σκέφτεται, λειτουργεί, αναλύει, συνθέτει και κατεργάζεται σύμφωνα με τη λογική και τους γνωστούς κύριους νόμους, παραμένοντας στατικός μέσα στα στενά πλαίσια των περιορισμών, μην μπορώντας να εισχωρήσει μέσα στο άκορο και άπειρο του Θείου Νου. Είναι η πλέον εξυψωμένη κατάσταση ανθρώπου που έχει δεχθεί εντός της τη χριστική παρουσία, αλλά δεν έχει απομειωθεί απόλυτα μαζί της, εμποδιζόμενη από τα πιο λεπτοποιή δεσμά της ανθρώπινης πλάνης που εκδηλώνονται στον χώρο του νου και φορούν προσωπίδες αλήθειας. Είναι το τελευταίο σκαλοπάτι στη σκάλα της μεταλλαγής από εκπαιδευόμενο άνθρωπο σε εκπαιδευόμενο Θεό. Ανατρέχοντας στα πραγματικά περιστατικά της ζωής του Ιωάννη του Προδρόμου ή Βαπτιστή, θα τον δούμε να βαπτίζει το Λόγο του Ιησού και θα κατανοήσουμε ότι αυτή η εξωτερική κίνηση, πέρα από οποιαδήποτε κόσμο ιστορική σημασία της, εσωτερικά συμβολίζει τη μετουσίωση της ουσίας της κάθαρσης σε ουσία πυρός, αναγέννησης και ζωής. Ο Λόγος δέχεται από τον άνθρωπο το βάπτισμα της κάθαρσης και ανταυτού του προσφέρει το βάπτισμα της αγάπης, της αλήθειας, της τελειότητας, αναγάγοντας την εσωτερική συνύπαρξη λόγου και ανθρώπου στα αρχικά στάδια εκδηλωμένης ταύτισης. Ο αποκεφαλισμός του Ιωάννη μέσα στη φυλακή δηλώνει σε εσωτερική ερμηνεία τη μετουσίωση των δεσμών της διάνοιας από την επιφύτηση και την εγκαθίδρυση μέσα στον άνθρωπο του άπειρου Θείου Νου. Ενώ ο θάνατός του, τη λήξη της περίοδου έντονης κάθαρσης και την εισχώρηση στην περίοδο ενεργοποιημένης και εκδηλωμένης Χριστότητας. Ένα άλλο σημείο στο οποίο πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή είναι ότι ο Ιωάννης στην εποχή της ενανθρώπισης του Λόγου εκπροσωπούσε τη συνισταμένη της θετικής ενέργειας της ανθρωπότητας, ενώ ο Ιούδας τη συνισταμένη της αρνητικής. Ήσαν δηλαδή τα δύο τμήματα του όλου που λόγω δικής κατάστασης του ανθρώπου έδρασαν διαχωρισμένα από δύο διαφορετικές εξωτερικές μορφές και δημιούργησαν θετικές και αρνητικές επιπτώσεις που όμως δεν ενοποιήθηκαν λόγω της αρχικής διαχωρισμένης εκφώνησης. Με αυτόν τον τρόπο δεν επιτεύχθηκε η αρμονία της ουδετερότητας,
αλλά δημιουργήθηκαν εκρήξεις αφύπνισης για να συγκλονίσουν τον διχασμένο αδρανή άνθρωπο που δεν γνώριζε τη μία ενωμένη ύπαρξή. Τα δύο αυτά ρεύματα της Θείας ουδετερότητας υπάρχουν μέσα σε κάθε τμήμα του ανθρώπου. Η αρμονία, η ισορροπία και η ενωμένη ροή τους οδηγεί τον άνθρωπο σε ομαλή εξέλιξη, αναγωγή και εκλέπτωση. Αντίθετα, η διαχωριστική και ανισόρροπη ροή τους δημιουργεί εντός του ανθρώπου συνεχείς αντιφάσεις και συγκρούσεις, στροβιλισμούς στην πλάνη και παλινδρομήσεις. Αυτό συμβαίνει γιατί ο άνθρωπος κατευθύνεται πότε από το ένα ρεύμα και πότε από το άλλο, χωρίς να αντιλαμβάνεται ότι ένα αποτελούν και μόνο αν ρεύσουν ως ένα θα τον οδηγήσουν σταθερά στην πραγμάτωση της θέωσης. Η παραστατική απεικόνιση των δύο ρευμάτων που δόθηκε μέσα από μορφικές εκπροσωπήσεις κατά την περίοδο της ενανθρώπισης του Λόγου Ιησού μας δίνει ευκρινώς να καταλάβουμε ότι η μονομερής εκδήλωση των μερών του Θείου Ρεύματος Ζωής δεν είναι δυνατό να μας οδηγήσει στην ολοκληρωμένη θέωση. Γιατί θέωση σημαίνει ολότητα και στην ολότητα τίποτα δεν υπολείπεται. Τα πάντα συμμετέχουν με τον ίδιο πάλεμο, την ίδια ουσία, ταύτιση, ένωση, αγάπη, ως θεότητα μία και μοναδική. Πέρα όμως από την εσωτερική κατάσταση που συμβολίζει ο Ιωάννης ο Πρόδρομος και που απευθύνεται προς κάθε κομμάτι του ανθρώπου, η άπειρη γνούμενη υπόστασή του μεταφέρει ένα έργο που εκδηλώνει κατά διάφορες περιόδους στη γη. Από τα ίδια τα λόγια του Ιησού φαίνεται η πνευματική ομοιότητα και ταύτισή του Ηλία με τον Ιωάννη τον Πρόδρομο. Λέει το Ευαγγέλιο και η θέλετε δέξαστε, αυτός εστιν Ηλίας ο μέλλον έκρηστος. Παρακάτω λέει, λέγονται ήδη ότι η Ηλίας ήδη ήλθε και ούκ απέγνωσαν αυτόν, αλλά εκποίησαμεν αυτό όσα ηθέλει. Τότε συμνήκαν οι μαθητές ότι περί Ιωάννου του Βαπτιστού είπεν αυτής. Επίσης γίνεται η αναγγελία της εκ νέου άφηξης του Ηλία Ιωάννη και της δράσης του σαν αποκαταστάτη του παντός. Ο δε Ιησούς αποκριθής είπεν αυτής. Ηλίας μεν έρχεται πρώτο και αποκαταστήσει τα πάντα. Σε αυτή τη νέα άφηξη θα σταθούμε, γιατί συνδέεται άμεσα με την τρίτη φάση του Θείου Σχεδίου. Ο Ιωάννης της νέας εποχής είναι ένας άνθρωπος όπως όλοι. Δεν έχει ιδιαίτερα εξωτερικά γνωρίσματα, ούτε περιφέρεται ενδεδειμένος με ενδύματα τιμής. Δεν προκαλεί το ενδιαφέρον του κόσμου με εξωτερικές επιδείξεις, αλλά εκδηλώνεται σύμφωνα με τη Θεία Φωνή που τον κατευθύνει και είναι εντυμένος εσωτερικά με τον άνθαρτο μαντεία της αλήθειας του λόγου. Γίνεται αντιληπτός και κατανοητός μόνο από εκείνους που έχουν τη χάρη να ακούν τους πνευματικούς ήχους, να βλέπουν την πνευματική υπόσταση και να αισθάνονται τη Θεία Δόνηση, ενώ οι άλλοι εύκολα θα τον προσπεράσουν αναζητώντας καλές εντυπώσεις. Ο Ιωάννης της νέας εποχής είναι αυτός που την αναγκαίνει και την εγκαινιάζει. Που προσφέρει σαν κεφάλαιο το είναι για την πραγμάτωσή της. Μήνυμά του η εξάπλωση της αγάπης, η εγκαθίδρυση της ενότητας, η χριστοποίηση του ανθρώπου και η θέωση. Και αυτό το μήνυμα δεν περιορίζεται σε λόγια και εκφράσεις ανθρώπινες, αλλά αναβλύζει
από εντός του σαν ανεξάντλητη τροφοδοσία ζωής προς τα πάντα. Έργο του να συμπληρώσει στο επίπεδο των εκδηλώσεων τις πολλαπλές ελλείψεις με γνώμονα την αγάπη και την ένωση. Να διανοίξει το νου για να φορέσει την αλήθεια που παραμένει κρυμμένη στους συμβολισμούς. Να ξεκλειδώσει τις καρδιές με τη θεία ουσία της αγάπης, να πλημμυρίσει τις υποστάσεις με θείο φως και να τις ταυτίσει με το λόγο που θα εκδηλώνει. Σκοπός του, υπέρτατος, να μετουσιώσει κάθε δυσαρμονία σε αρμονία, κάθε κατάρα σε ευλογία, να καταλύσει τα δεσμά του φορόβουλου, ώστε άνθρωπος και πλανήτης να εισχωρήσουν στο άπειρο, να αφομοιωθούν από αυτό και να το αφομοιώσουν. Επιταγή του είναι του να διακύσει ελευθερία, αλήθεια, αναγέννηση. Να γίνει η ζωή όπου η έλλειψη της εκδηλώνεται, η αγάπη και η ενότητα όπου αυτές δεν υπάρχουν, η αρμονία, η ισορροπία και η τελειότητα για κάθε τι. Αένα η λειτουργία του, η ροή της μετουσίας, αναλύωτη και αδιάβλητη, ικανή να καθιστά τα πάντα δημιουργική δόνηση λόγου. Ο Ιωάννης της νέας εποχής δεν έρχεται στη γη εξ αρχής τελειοποιημένος. Δεν εμφανίζει το Θεό που ενανθρωπίζεται, αλλά τον άνθρωπο που θεώνεται. Έρχεται εντυμένος με ατέλειες που όλοι περιφέρουμε. Δίνεται με καλύματα που ήδη η υπόστασή του έχει μετουσιώσει, μόνο και μόνο για να είναι προσιτός, για να μην υπάρχουν αποστάσεις ανάμεσά τους, για να μην μπορεί κανείς να πει ότι ήταν τέλειος εξ αρχής και δεν μπορεί να τον ακολουθήσει. Ο Ιωάννης της νέας εποχής θα πονέσει και θα υποφέρει για να μετουσιώσει αυτά που επιπροσθέτως ντύθηκε, για να ταυτιστεί μαζί μας σε επίπεδο πνεύματος, ψυχής και προσωπικότητας. Και αφού τα μετουσιώσει, θα προσφέρει σε εμάς την ενοποιημένη αρμονία του και θα ντυθεί τη διαχωρισμένη πλάτη μας, για να μας απελευθερώσει και να επιταχύνει τη χριστοποίησή μας.